Πράγματα που συνειδητοποίησα και έμαθα το 2025. Κατάλαβα ότι η αυτοπεποίθηση χτίζεται με την πράξη, όχι με την πολιτική σκέψη. Εγώ γενικά υπερανέλεια πράγματα, ακόμα το κάνω κάποιες φορές, και αυτό μου έκανε πάρα πολύ κακό, γιατί αργούσα πάρα πολύ να πράξω αυτό που σκέφτομαι. Κατέληξα όμως να λέω ότι όταν αυτό που σκέφτεσαι το κάνεις επιτόπου πράξη, και ας μην είναι το τέλειο εκείνη τη στιγμή, σε εξελίσσει περισσότερο. Γιατί αν κάνεις το λάθος, θα το κάνεις πολύ γρήγορα και θα μπορείς να το διορθώσεις εξίσου γρήγορα. Επίσης, με την εξάσκηση θα αρχίσεις να φέρνεις αποτελέσματα, όπου αυτά τα αποτελέσματα θα σου δίνουν την αυτοπεποίθηση. Συνειδητοποίησε ότι δεν είναι κακό να μην ξέρεις ακριβώς τι θέλεις. Μπορείς να δοκιμάσεις, μπορείς να πειραματιστείς με διάφορα πράγματα. Όπως εγώ. Εγώ, ας πούμε, αυτή τη χρονιά έμαθα καλύτερα να μοντάρω. Έμαθα καλύτερα να βγάζω επαγγελματικά βίντεο. Marketing ήξερα και συνεχίζω και μαθαίνω ακόμη και τώρα. Πειραματίζομαι ακόμα και εγώ. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω για τον εαυτό μου ότι έχω καταλήξει και έχω εξειδικευτεί σε κάτι συγκεκριμένο. Ξέρω ότι είμαι στο φάσμα το γενικό του marketing. Από εκεί και πέρα πειραματίζομαι με διάφορα είδη τα οποία συμβάλλουν σε αυτό. Αυτό που εμένα με νοιάζει και αποσκοπώ σαν τελικό στόχο είναι να συμβάλλω στην ανάπτυξη οποιασδήποτε επιχείρησης. Είτε αυτό είναι μόνο με τη βιντεογραφία, είτε με γραφιστικά, είτε ολόκληρο το πακέτο εννοείται. Συνειδητοποίησα ότι καλύτερα να έχεις μικρό πελατολόγιο αλλά να είναι ποιοτική, παρά να έχεις αμέτρητους πελάτες και να σου βγάζουν την ψυχή. Αυτό που σας λέω είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά για αυτούς που πουλάνε υπηρεσίες, γιατί πολύ απλά το α και το ω όταν πουλάμε υπηρεσίες είναι επικοινωνία με το πελάτη. Δεν είναι όπως το λιανικό εμπόριο που έχεις ένα ηλεκτρονικό κατάστημα και πουλάς στο καθένα και δεν έχεις μια άμεση επικοινωνία πέρα από το email, έτσι. Ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που έμαθα είναι να αποτυχάνω γρήγορα. Γιατί όταν αποτυχάνω γρήγορα και πολλές φορές είμαι πιο κοντά στην επιτυχία. Γενικότερα η επιτυχία χρειάζεται ταχύτητα. Το 2026 εύχομαι να πετύχετε τους στόχους που έχετε θέσει, εάν έχετε θέσει, αν δεν έχετε θέσει να τους θέσετε. Περισσότερες εμπειρίες επίσης εύχομαι. Τι άλλο. Ελπίζω αυτοί που δεν έχετε βρει αυτό που θέλετε να κάνετε να βρείτε το νόημα στη ζωή σας. Και αυτά. Peace out.